Grazie signora Console, grazie Antonella. Siamo molto felici del sostegno che ormai da tanto tempo riceviamo da parte del Consolato Onorario per Taranto, di Grecia per Taranto. È un sostegno che veramente ci rende più forti nell'intraprendere le nostre attività, che spesso sono faticose, sono difficili. Talvolta l'emozione ci prende la mano e quindi, come oggi, abbiamo qualche piccola difficoltà. Ci dovete perdonare, non siamo professionisti, lo facciamo perché ci piace. Ringrazio ancora una volta la Console che ci sostiene con tutte le sue forze. A questo punto porgo il saluto di un altro carissimo amico che non può essere qui per motivi familiari, il professor Aldo Siciliano, presidente dell'Istituto per la Storia e l'Archeologia della Magna Grecia, che mi ha chiesto di fare un grande abbraccio a tutti voi, di esprimere un grande abbraccio. So che lui ci sta seguendo in diretta, streaming, e quindi lo saluto. Ciao Aldo, grazie per essere con noi, con il cuore, anche se non con la tua presenza concreta. A questo punto invito l'assessore vice sindaco di Sparta, Adamandia Vaiacapu, rappresentante anche sindacale del sindacato di polizia greco, a porgere il saluto del sindaco di Sparta a tutti noi. E poi l'amica Despina Milioti che ce lo tradurrà in italiano. Αξιότιμοι διοργανωτές και ομιλητές του σημερινού συνεδρίου, αγαπητοί συνάδελφοι, αξιωματικοί της Ιταλικής Αστυνομίας και συνδικαλιστές της Ιταλικής Αστυνομίας, σεβαστοί εκπρόσωποι της ελληνικής και πολιτικής κοινότητας, κυρίες και κύριοι, είναι μεγάλη τιμή και χαρά να βρίσκομαι σήμερα εδώ, εκπροσωπώντας το Δήμο Σπάρτης και τον Δήμαρχο κύριο Μιχάλη Βακαλόπουλο, καθώς και την Ένωση Αστυνομικών Υπαλλήλων Λακωνίας σε αυτό το σπουδαίο συνέδριο που ενώνει τις πόλεις μας, τον Τάραντα και τη Σπάρτα. Θα ήθελα να σας μεταφέρω τις θερμές ευχές και λίγα λόγια του Δημάρχου Σπάρτης κυρίου Μιχάλη Βακαλόπουλου. Αδέλφια μας, θα ήθελα να χαιρετήσω τη σημερινή σας εκδήλωση και να εκφράσω την βεβαιότητά μου για την επιτυχία της. Δυστυχώς, λόγω ηλικιωμένων υποχρεώσεων, δεν μπορούσα να είμαι μαζί σας. Οι δεσμοί μεταξύ Σπάρτης και Τάραντα είναι βαθιά ριζωμένοι στην ιστορία. Όπως είναι γνωστό, ο Τάραντας ιδρύθηκε τον 8ο αιώνα π.Χ. από Σπαρτιάτες Απίκους, αποτελώντας τη μοναδική ελληνική αποικία στη Μεγάλη Ελλάδα που ιδρύθηκε από τη Σπάρτη. Αυτή η κοινή ιστορική κληρονομιά δημιουργεί έναν ιδιαίτερο δεσμό μεταξύ των πόλεων μας, έναν δεσμό που συνεχίζει να μας ενώνει μέχρι σήμερα. Η αδελφοποίηση των πόλεων μας το 2015 αναζωπήρωσε αυτή τη μακρόχρονη σχέση, ανοίγοντας νέους δρόμους συνεργασίας στον πολιτισμό, τον τουρισμό και το εμπόριο. Είναι ενθαρρυντικό να βλέπουμε τους κατοίκους του Τάραντα να αγκαλιάζουν με τόσο ενθουσιασμό αυτή την πρωτοβουλία, αναγνωρίζοντας την κοινή μας ιστορία και τις δυνατότητες που προσφέρει για το μέλλον. Σας εύχομαι και πάλι καλή επιτυχία στη σπουδαία σας εκδήλωση. Από την πλευρά μου, τόσο με την ιδιότητα της Αντιδημάρχου Σπάρτης, όσο και ως εκπρόσωπος της Ένωσης Αστυνομικών Υπαλλήλων Σπάρτης, θα ήθελα να εκφράσω την εκτίμησή μας για τη συνεργασία με τους Ιταλούς συναδέλφους μας, που συμβάλλει στην ανταλλαγή τεχνογνωσίας και στην ενίσχυση της δημόσιας ασφάλειας προς όφελος των πολιτών μας. Η κοινή μας ιστορία αποτελεί θεμέλιο για το μέλλον μας, με σεβασμό στο παρελθόν και όραμα για το αύριο. Ας συνεχίσουμε να καλλιεργούμε αυτή τη σπουδαία σχέση και να αναδεικνύουμε τις αξίες που ενώνουν τις χώρες μας. Στο πλαίσιο αυτής της συνεργασίας,
θα ήθελα να απευθύνω ένα εγκάρδιο κάλεσμα προς όλους εσάς να επισκεφτείτε τη Σπάρτη. Η πόλη μας, γνωστή για την πλούσια ιστορία και την πολιτιστική της κληρονομιά, προσφέρει μοναδικές εμπειρίες στους επισκέπτες της, από τα αρχαιολογικά μας μνημεία μέχρι τις σύγχρονες πολιτιστικές εκδηλώσεις. Η Σπάρτη αποτελεί έναν προορισμό που συνδυάζει το παρελθόν με το παρόν. Θα είναι μεγάλη μας χαρά να σας υποδεχτούμε στη Σπάρτη και να σας ξεναγήσουμε στα αξιοθέατα και τις ομορφιές της περιοχής μας. Τέλος, θα ήθελα να ευχαριστήσω τους διοργανωτές της Φιλικής Ένωσης Ιταλίας, το Μετεργατικό Κέντρο Φιλελλήνων Ιταλίας και τη Συνδικαλιστική Ένωση της Ιταλικής Αστυνομίας για την εξαιρετική πρωτοβουλία τους να ενισχύσουν τις πολιτιστικές μας και τις δικές μας σχέσεις. Ευχαριστώ θερμά για την πρόσκληση και την υποδοχή και εύχομαι κάθε επιτυχία στις εργασίες του συνεδρίου σας. Ευχαριστώ.